Πώς επιλύουμε μια σύγκρουση, πώς συζητάμε μεταξύ μας, πώς βρίσκουμε λύσεις σε προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Είμαστε στη γενέτειρα του συνεταιρισμού. Είμαστε στο κοινωνικό εργαστήρι, όπου εφαρμόστηκαν πρωτότυποι τρόποι συλλογικής παραγωγής νημάτων και κοκκινοβαφής και στο οποίο σφυριλατήθηκε η οικονομική και κοινωνική αναγέννηση του νεότερου ελληνισμού. Τριγύρω μας βρύσες που τρέχουν το λαχταριστό δροσερό νερό του Κισάβου. Μια επιγραφή σκαλισμένη πάνω στο μάρμαρο μας λέει: «Εις των τόπων αυτών ιδρύθη και επέτυχε ο πρώτος συνεταιρισμός εις τον κόσμο». Και κατόρθωσαν μια λαμπρή νίκη, η οποία δεν κατακτήθηκε όπως οι άλλες σε ηρωικούς και αιματηρούς πολέμους, αλλά στο ειρηνικό στάδιο του πολιτισμού, δώρο και έπαθλο της οργανωμένης ανθρώπινης εργασίας και αδελφοσύνης. Στο νομό Καρδίτσας υπήρχε μια πολύ έντονη συνεταιριστική δραστηριότητα από παλιά, αλλά υπήρχε και η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών, η οποία, αν θέλετε, οργάνωνε τις κοινές υπηρεσίες και τις μεγάλες παραγωγικές δραστηριότητες. Αυτό έφτασε στο αποκορύφωμά του στη δεκαετία του 70-80. Από ένα σημείο και πέρα όμως, οι συνεταιρισμοί άρχισαν να μην μπορούν να παρακολουθήσουν τις αλλαγές που γινόταν στο περιβάλλον γύρω τους. Αυτό όμως είχε μία συνέπεια. Όταν οι αγρότες δεν συμμετείχαν στη λήψη των αποφάσεων και οι πρωτοβάθμιοι συνεταιρισμοί δεν παρακολουθούσαν από κοντά όλο αυτό το σχεδιασμό, βλέπαν όλη την επενδυτική δραστηριότητα σαν κάτι που δεν τους αφορά, αλλά αφορά κάποια ηγετική ομάδα, κάποιους λίγους εκλεγμένους αντιπροσώπους στην Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών. Ταυτόχρονα η Αγροτική Τράπεζα έβλεπε τους συνεταιρισμούς σαν υποκαταστήματά της. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα οι συνεταιρισμοί να μην έχουν μία αυτοδυναμία και μία αυτοτέλεια, αλλά να είναι παραρτήματα ή του κράτους ή της Αγροτικής Τράπεζας. Έτσι λοιπόν, χάνοντας σιγά σιγά την αυτονομία τους, χάθηκε ταυτόχρονα και το ενδιαφέρον των αγροτών να συμμετέχουν σε αυτό. Οι συνεταιρισμοί σταδιακά μείναν ανυπεράσπιστοι και όταν υπήρξε ο νόμος για την κατάργηση των ελέγχων στους συνεταιρισμούς από την Αγροτική Τράπεζα, οι συνεταιρισμοί βρέθηκαν απροετοίμαστοι να αναλάβουν ένα τέτοιο ρόλο και έτσι λοιπόν άρχισαν ή να καταραίουν, να απαξιώνονται και να κάνουν τις δραστηριότητές τους ή να διαφθείρονται μέσα από μια διαδικασία διαπλοκής, να χάνουν και την αξιοπιστία τους απέναντι στους αγρότες και να γίνονται παιχνίδια στα χέρια κάποιων ισχυρών τοπικών παραγόντων. Αυτό λοιπόν είχε σαν αποτέλεσμα την κατάρρευση των συνεταιρισμών πανελλήνια και φτάσαμε στο σημείο σήμερα από τους 6.000 συνεταιρισμούς που λειτουργούσαν στη χώρα να μείνουν κάπου 300-600 ενεργοί από αυτούς. Σήμερα ακούει άλλος ο συνεταιρισμό και γυρνάει την πλάτη.
Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών έκανε και άλλη μια επένδυση, όχι βέβαια σε βιομηχανικό επίπεδο, ήταν μέτοχος στην αναπτυξιακή Καρδίτσας. Το ιστορικό θα το τοποθετούσα πολλά χρόνια πριν, σχετικά με το πότε ξεκίνησε ο στρατηγικός σχεδιασμός της Άγκας στον τομέα της κοινωνικής οικονομίας και επιχειρηματικότητας. Σε κάποιον που έρχεται στα γραφεία μας για να πάρει υπηρεσίες από εμάς, είναι καταρχήν η παραχώρηση έδρας για τα πρώτα στάδια λειτουργίας μέχρι να σταθεί στα πόδια η επιχείρηση και να μπορεί να προχωρήσει μόνη της στην αγορά. Το 1993 ιδρύθηκε ο πρώτος αστικός συνεταιρισμός με την υποστήριξη τη δική μας, που ήταν η Συνεταιριστική Τράπεζα Καρδίτσας. Η Συνεταιριστική Τράπεζα Καρδίτσας προέκυψε βασικά από την αγωνία των τοπικών επιχειρηματιών στο πώς θα μπορέσουν να κατευθύνουν πόρους της τοπικής κοινωνίας ξανά πάλι, αναχρηματοδοτώντας τις επιχειρήσεις τους και προωθώντας αυτό που ονομάζουμε κοινό καλό. Το ανταμικό το τρώει ο λύκος. Υπήρχε μια δυστοκία και μια καχυποψία γενικώς σε οτιδήποτε συνεταιριστικό. Θα έλεγα ότι ξεκινούσαμε με ένα ντισαβαντάζ. Έπρεπε να αποδείξουμε ότι η διαχείριση που γίνεται στον οργανισμό αυτόν διαφέρει πολύ από τα μέχρι τότε παραδείγματα που είχαν στο μυαλό τους. Αυτή η καχυποψία ευτυχώς διαλύθηκε από την επιτυχή λειτουργία της Συνεταιριστικής Τράπεζας. Το χαρακτηριστικό που έχει μια συνεταιριστική τράπεζα και την διαφοροποιεί ουσιαστικά από μια συστημική είναι ότι απευθύνεται στους συνεταίρους της. Άρα λοιπόν έχουμε μια μορφή συμμετοχικής δημοκρατίας, όπου ο καθένας μπορεί να έρθει και να είναι παράλληλα και πελάτης και αφεντικό της τράπεζάς του. Η Συνεταιριστική Τράπεζα Καρδίτσας είναι με απόλυτη βεβαιότητα μία από τις καλύτερα κεφαλοποιημένες τράπεζες. Ουδέποτε τη στήριξε κρατικός φορέας. Το επίσης χαρακτηριστικό που έχει η λειτουργία μιας συνεταιριστικής τράπεζας έχει να κάνει με την κατεύθυνση του παραγόμενου κέρδους. Χρηματοδοτήσαμε κοινωνικές επιχειρήσεις σε μία περίοδο όπου αρκετοί δεν ξέραν καν την έννοια της κοινωνικής επιχείρησης. Where we are, the area of Karditsa has given a very good example of how social economy can help the rural areas of Europe develop. Πώς επιλύουμε μια σύγκρουση, πώς συζητάμε μεταξύ μας, πώς βρίσκουμε λύσεις σε προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, πώς γίνεται μια γενική συνέλευση. Ποιοι είναι οι ρόλοι σε ένα συνεταιρισμό, τι δουλειά κάνει ένας πρόεδρος, τι δουλειά κάνει ένας γραμματέας, τι δουλειά κάνει ένας ταμείας για να είναι επαρκής. Always bear in mind, do people know what they don't know? Καταρχήν έχουν πέσει πολλοί όροι στο τραπέζι, μιλάμε για κοινωνική οικονομία, μιλάμε για κοινωνικές επιχειρήσεις, μιλάμε για συνεταιρισμούς, μιλάμε για συνεργατισμό. Τι σχέση έχουν αυτοί οι όροι μεταξύ τους? I think one of the key things about social enterprise in terms of a definition is that there is no one definition of social enterprise. Το όλον, το σύνολο, είναι η κοινωνική οικονομία. Και η κοινωνική οικονομία παράγει αυτό που λέμε κοινωνικό κεφάλαιο, που δεν είναι μόνο οικονομικές σχέσεις, είναι κοινωνικές σχέσεις, είναι κοινωνική συνοχή, είναι πολιτισμός, είναι όλα αυτά. Η κατάσταση στην Ελλάδα σε σχέση με τις κοινωνικές επιχειρήσεις έχει πολύ ενδιαφέρον για τον εξής λόγο. Μέχρι το ξέσπασμα της κρίσης, εντάξει, όλοι αναφερόμαστε στην κρίση πλέον, η έννοια της κοινωνικής οικονομίας και των κοινωνικών επιχειρήσεων ήταν κατά κύριο λόγο μια έννοια που χρησιμοποιούνταν από ένα περιορισμένο αριθμό ανθρώπων που είχαν να κάνουν με ευρωπαϊκά προγράμματα. Ήταν δηλαδή κάτι που ερχόταν από έξω. There are very important key attributes of a social enterprise. One is that the surpluses that are generated through its trading activities should never be distributed to shareholders. Για μας κοινωνική επιχείρηση είναι κάθε τι που προάγει στο κοινωνικό καλό. Είναι κάθε τι που μπορεί με ένα δομημένο τρόπο να επιστρέφει ένα μέρος, θα λέγαμε, του παραγόμενου κέρδους, της υπεραξίας που δημιουργεί.
Αν σε αυτό προσθέσουν ότι θέλουν μέσα από το πλεόνασμα που θα βγει να βοηθήσουν και το χωριό τους, να μειωθεί η ανεργία, να βελτιωθεί το περιβάλλον, να καταπολεμηθεί η φτώχεια, οι διακρίσεις και όλα, τότε μιλάμε για κοινωνικό συνεταιρισμό. Υπάρχει μια κίνηση από τα κάτω, όπου ακολουθούν οι άνθρωποι αυτό το δρόμο. Αυτό απογειώνεται φυσικά μετά από το θεσμικό εργαλείο που δίνεται με τον νόμο 4019 και κατά κύριο λόγο, και να πούμε την αλήθεια, είναι μια προσπάθεια των ανθρώπων να βρουν θέσεις εργασίας όταν πλέον η ανεργία χτυπάει κόκκινο. Then the creation of jobs or providing of jobs or even training people, reskilling them into employment is a very, very important social aim. Δηλαδή το βασικό κίνητρο είναι η δημιουργία θέσεων εργασίας, μέσα όμως από ένα συλλογικό τρόπο και χωρίς να έχεις πάνω το κεφάλι σου αφεντικό. Η ανάπτυξη της συλλογικής ιδέας που λόγω των προβλημάτων των συνεταιρισμών είχε λιδωρηθεί, είχε θα έλεγα ενοχοποιηθεί, να αλλάξει πρόσωπο και να ξαναρχίσουμε πάλι να σκεφτόμαστε συλλογικά. Social enterprises also should have operate according to values. They should have these written down in some kind of articles of association, how we behave, how we operate in terms of our clients, in terms of our suppliers, also internal operations, how the staff are treated, how the management is treated, and how both of those groups work with volunteers. Respect, honesty, openness. Ένα συνεταιριστικό εγχειροδανιστήριο για μένα δεν είναι κοινωνική οικονομία. Δηλαδή έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και ο τύπος της δραστηριότητας που αναπτύσσεις. So in a sense, each social enterprise is more or less unique. Η ιστορία της Ρόδας επίσης δεν είναι τυχαία το τι έγινε εδώ πέρα και το ονομάσαμε Ρόδα, γιατί παλιά ήταν ένα συνεργείο που έφτιαχνε μηχανάκια για πολλά χρόνια. Και πάντα υπήρχαν ρόδες έξω. Και το πρώτο πράγμα που βρήκαμε και όταν ήρθαμε να το καθαρίσουμε, μια ρόδα ήταν. Όνομα δεν είχαμε βρει και κάποια στιγμή λέμε: ωραίο είναι αυτό, μικρό, 4 γράμματα. Θέλαμε πολύ και να κινείται. Ναι. Δηλαδή να κάνουμε παραστασίες και να φεύγουν έξω από αυτό το χώρο. Να πηγαίνουμε στα χωριά, να πηγαίνουμε στις πλατείες, να κάνουμε πράγματα τα οποία θα γινάνε τουλάχιστον στη Θεσσαλία. Ο Ψυχανθός ιδρύθηκε από μια στιγμή, μια φωτιά. Όλοι οι συνεταιρισμοί σήμερα, γενικά στην Ελλάδα, αγαπούν τα extreme sport, δηλαδή καινούργιες πρωτοποριακές καλλιέργειες. Εμείς διαλέξαμε κάτι πιο βατό, όσπρια. Το Coach Bear συζητιέται παντού, αλλά εμείς δημιουργήσαμε το συνεταιρισμό για να μπορέσουμε να είμαστε αυτόνομοι και ξεκινήσαμε σιγά σιγά την παραγωγή. Το εργοστάσιο έχει 2 γραμμές παραγωγής. Είναι μία γραμμή παραγωγής μαρμελάδας και η δεύτερη γραμμή είναι παραγωγή αποξηραμένου καρπού. Στην Ελλάδα ο κλήρος κάθε γεωργού ή παραγωγού είναι μικρός. Αυτή τη στιγμή τα πιο πολλά μέλη καλλιεργούν 5 στρέμματα που είναι και το ελάχιστο που απαιτείται για να γίνεις μέλος του συνεταιρισμού. Το μύρτιλο το έψαχνα πριν γίνει ο συνεταιρισμός. Ίσως μόνοι μας να μην το σκεφτόμασταν τόσο εύκολα να κάνουμε την κίνηση. Μέσω συνεταιρισμού όμως και με τη μεταποίηση που γίνεται δεν υπάρχουν τρίτα άτομα για να σου πάρουν το κέρδος σου. Οπότε, ναι, βοήθησε πάρα πολύ ο συνεταιρισμός. Ενωθήκαμε για να έχουμε τη δύναμη των πολλών, να έχουμε πολλά στρέμματα και για να μπορούμε να βγούμε με μεγάλες ποσότητες για να έχουμε διαπραγματευτική ισχύ στην αγορά. Και αυτό είναι ο τελικός καρπός Coach Berry. Το σαλιγκάρι κάτι καινούριο θα δώσει. Η ιστορία του συνεταιρισμού ξεκίνησε το 2010. Υπήρχε μια ιδιαίτερη αντίδραση του κόσμου σε καινοτόμες επενδύσεις και μέσα σε αυτούς ήμουνα και εγώ. Βέβαια, στην πάροδο του χρόνου κάποιοι από αυτούς τα παράτησαν γιατί δεν μπορούσαν να βρουν τις αγορές ή να παράξουν
σαλιγκάρι. Αυτοί που μείναμε λοιπόν, κάναμε αυτό το όραμα που λέγαμε να ενώσουμε τις δυνάμεις και να κάνουμε ένα συνεταιρισμό με πανελλήνια εμβέλεια. Όλα ξεκίνησαν από μια ημερίδα που έγινε στο φανάρι του Δήμου Μουζακίου της Περιφερειακής Ενότητας της Καρδίτσας το Νοέμβριο του 2012. Εκεί παρουσιάστηκε από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας το φυτό της στέβιας και τα ενδιαφέροντα που παρουσιάζονται μέσα από την καλλιέργεια αυτή. Από το κέντρο της έδρας του συνεταιρισμού, ο μακρινότερος συνεταιριστής είναι περίπου στα 40-45 χιλιόμετρα. Είναι αρκετά κοντά και μπορεί να φτάσει οποιαδήποτε στιγμή εδώ να λύσει πρόβλημα ή μπορούμε να φτάσουμε μέσα οποιαδήποτε στιγμή στο χωράφι του για να του λύσουμε πρόβλημα. Ο γλυκοζήτης στη βιόλης που βγαίνει από το φυτό της στέβιας είναι ένας γλυκοζήτης 300 φορές κατόγκων πιο γλυκός από τη ζάχαρη. Έχει 0 θερμίδες και μπορούν να τον γευτούν και οι διαβητικοί στη συμβουλή πάντα με τον γιατρό τους. Τα 4 χρόνια που έχει λειτουργία ο συνεταιρισμός μας, είμαστε οι πρώτοι που έχουμε κάνει κάτι τέτοιο σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και η διαφορά μας, από ό,τι γνωρίζουμε από ό,τι γίνεται στην Κίνα η παραγωγή, είναι ότι εμείς το κάνουμε με απιονισμένο νερό, καθαρό νερό. Ο αγροτικός συνεταιρισμός στέβιας, όπως και οι άλλοι συνεταιρισμοί στην Καρδίτσα, είναι συνεταιρισμοί νέας γενιάς. Ενώ οι παλιοί συνεταιρισμοί συνήθως ήρθαν και τους κάναν. Αυτοί εδώ οι συνεταιρισμοί είναι οι συνεταιρισμοί που γεννιούνται από αυτούς που θέλουν να συνεταιριστούν. Ο συνεταιρισμός μου έχει αλλάξει όλες τις σκέψεις τις παλιές που λέγαμε ότι για να ζήσεις και να εγκατασταθείς στο χωριό χρειάζεται να έχεις πάρα πολλά στρέμματα. Η ιστορία της Ενεργειακής Συνεταιριστικής Εταιρείας Καρδίτσας ξεκινά από το 2010 με αφορμή μια σκέψη της αναπτυξιακής Καρδίτσας σε συνδυασμό με το επιμελητήριο Καρδίτσας με απότερο σκοπό την αξιοποίηση της αγροτικής βιομάζας η οποία στο νομό μας είναι σε αρκετά μεγάλη ποσότητα. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ να έρθουμε κοντά στο τι συμβαίνει στον ενεργειακό κόσμο, δηλαδή ποια είναι η τεχνολογία που θα μας οδηγήσει στο να πετύχουμε το σκοπό μας. Κάναμε διάφορες επαφές με ερευνητικά ιδρύματα, επαφές με πανεπιστήμια, με καθηγητές πανεπιστημίων. Έπρεπε να βρούμε χώρο που θα στεγαστούμε, έπρεπε να βρούμε χώρο που θα δημιουργηθεί η μονάδα. Βλέπουμε έναν κάμπο να ταλαιπωρείται μετά όμως την παραγωγή. Αυτός ο κάμπος έπρεπε να σταματήσει να ταλαιπωρείται. Ο ορεινός όγκος έπρεπε να δραστηριοποιηθεί ξανά, είχε μείνει αδρανής για πολλά χρόνια. Το 2012 η κόρη μου υπέβαλε σε ένα πρόγραμμα του ΑΕΔ τα στοιχεία μου ως μακροχρόνια άνεργος, πολύτεκνος και ΑΜΕΑ. Επιλέχθηκα από αυτό, ανήκοντας όντας σε ευπαθείς ομάδες πληθυσμού. Από εκεί και πέρα, στοχεύοντας τη δημιουργία τμήματος μάρκετινγκ και δημοσίων σχέσεων, γιατί θεωρούμε πιο σημαντικό όχι την παραγωγή, γιατί παραγωγές έχουμε μεμονωμένα ως μέλη και ατομικά, αλλά τη δημιουργία τμήματος πωλήσεων, που λείπει από όλους τους παραγωγούς. Στην Καρδίτσα, και αυτό είναι το οποίο επικαλούμαστε με υπερηφάνεια, δεν είναι ότι έχουμε πολλούς συνεταιρισμούς, γιατί πράγματι κάθε χρόνο γεννιούνται καινούργιοι συνεταιρισμοί. Αυτοί οι συνεταιρισμοί έχουν την συνείδηση ότι ανήκουν σε κάτι πιο μεγάλο, προσπαθούν να καθορίσουν το μέλλον τους από κοινού. Η ομάδα του συνεταιρισμού να βοηθήσει την άλλη ομάδα του συνεταιρισμού. Δηλαδή να υπάρχει το κλειδί. Τι είναι το οικοσύστημα τώρα? Αυτό ξεκίνησε σαν συζήτηση πριν από 2 χρόνια και κάποιος από αυτούς σκέφτηκε ότι θα έχουμε από έναν πολιτή για να προωθούν τα προϊόντα μας, θα έχουμε από ένα φορέα πιστοποίησης ο καθένας ξεχωριστά, θα έχουμε δηλαδή ξεχωριστά παράλληλα συστήματα, γιατί να μην κάνουμε από ένα? Οι συνεταιρισμοί στην Καρδίτσα έχουν αποκτήσει μια οικειότητα μεταξύ τους και μια ευρεία
μπορώ να πω, συνεργασία. Σημαίνουν καλές κινήσεις μεταξύ των συνεταιρισμών. Να μιλήσουμε για τη συνεταιριστική Καρδίτσας, για το Εύκαρπο, για το Διόνυσο, για τον αγροτικό συνεταιρισμό Στέβιας, για το συνεταιρισμό των Οσπρίων. Χρησιμοποιούμε και σκοπεύουμε να χρησιμοποιήσουμε στέβια και τα προϊόντα της, οπότε είμαστε σε επαφή μαζί τους. Εφόσον ξεκινήσαμε μαζί, στην ουσία ο ένας παρακολουθεί τον άλλον. Οπότε υπάρχει ανταλλαγή απόψεων, σκέψεων, ίσως και λύσεων. Σχεδόν καθημερινά μέσω της ΆΝΚΑ, της Αναπτυξιακής Καρδίτσας, είμαστε σε επαφή με αυτούς. Αυτό προέκυψε σιγά σιγά. Δεν υπήρχε ένας σχεδιασμός να κάνουν οικοσύστημα. Υπήρχε ένας σχεδιασμός να οργανώσουν κοινές υπηρεσίες. Τα συγκοινωνικά δοχεία που λέμε, τον συνεταιρισμό στην Καρδίτσα, τα οποία αρχίζουν να τρέχουν. Η σύνδεση με τους άλλους συνεταιρισμούς είναι αναγκαία. Είναι παράλληλες εργασίες που δυστυχώς ή ευτυχώς πρέπει να δέσουν όλα μαζί. Υπάρχει χώρος για ανάπτυξη. Φωνάζουμε, καλούμε να έρθουν στο σχήμα σε ένα ενιαίο τμήμα marketing, ένα σύγχρονο τσιλιγκάτο. Είναι πάρα πολύ εύκολο να συνεργαστούμε. Το μόνο που θέλουμε είναι να δούμε επιτέλους όλοι τον κοινό στόχο. Που είναι η κοινωνική ευημερία, δηλαδή δεν είναι κάτι άλλο. Δεν συμμετέχουμε σε ένα συναισθητικό κίνημα γιατί κοιτάμε το ιδίο όφελος. Συμμετέχουμε σε ένα συναισθητικό κίνημα γιατί κοιτάμε το κοινωνικό όφελος. Έχει αποδειχθεί λοιπόν στην πράξη ότι η λειτουργία ενός οικοσυστήματος πολλαπλασιάζει την ανάπτυξη της κοινωνικής οικονομίας και ιδιαίτερα των κοινωνικών επιχειρήσεων. Ένα οικοσύστημα για να υπάρξει χρειάζεται η λειτουργία αποτελεσματικών υποστηρικτικών μηχανισμών. Η Αναπτυξιακή Καρδίτσας λειτουργεί σαν ένας υποστηρικτικός μηχανισμός, όμως από τη στιγμή που οι τοπικοί φορείς αποφασίσουν το τι ακριβώς θέλουν, από εκείνη τη στιγμή και μετά υπηρετεί την εφαρμογή αυτών των αποφάσεων των φορέων. Ταυτόχρονα μέσα από αυτές τις διαδικασίες προσπαθούμε να εκπαιδεύουμε και τα μέλη των συνεταιριστικών επιχειρήσεων, ώστε στη συνέχεια να μην χρειάζονται την υποστήριξη τη δική μας. Το κάναμε αυτό με πάρα πολλούς τρόπους. Αρχικά με την συνεργασία που έχουμε αναπτύξει με την Αναπτυξιακή Καρδίτσας, μπορέσαμε να φτιάξουμε ένα ολοκληρωμένο μοντέλο στήριξης των επιχειρήσεων της κοινωνικής οικονομίας. Δεχόμαστε τη στήριξή τους, τους θεωρούμε αρρωγούς μας και φυσικά όλοι έχουμε τον κοινό σκοπό. Δημιουργία ενός πολύ καλού οικοσυστήματος, το οποίο θα αποφέρει κέρδος. Το κέρδος, επιτρέψτε να το βάλω σε εισαγωγικά, δεν είναι κέρδος για να μιλάμε για χρήματα, είναι κέρδος όμως το ότι να δούμε την κοινωνία μας να ξεκολλάει, να δούμε την κοινωνία μας να πάει πιο μπροστά. Πολλές φορές τα ίδια τα επιχειρηματικά σχέδια των κοινωνικών επιχειρήσεων δεν ήταν αρκετά όρημα στο να μπορέσουν να αναζητήσουν πρόσβαση στη χρηματοδότηση. Έτσι λοιπόν καταλήξαμε σε ένα μοντέλο, στη συνεργασία με την Αναπτυξιακή Καρδίτσας, ώστε να γεφυρώσουμε αυτούς τους δύο κόσμους, τον κόσμο της προσφοράς και της ζήτησης. Αν η συνεταιριστική Καρδίτσας μπορούσε να αποεμπλακεί από το όλο τραπεζικό σύστημα της Ελλάδος, σήμερα θα λέγαμε ότι είχαμε μια τράπεζα που μπορεί να κινεί όλο τον νομό. Θα μπορούσε να δημιουργηθεί σε κάθε νομό ένας υποστηρικτικός μηχανισμός που θα έχει την έγνοια της ανάπτυξης της κοινωνικής οικονομίας και των κοινωνικών επιχειρήσεων και όχι μόνο, αλλά και την ανάπτυξη ενός οικοσυστήματος. Γενικά στον ελλαδικό χώρο είναι δύσκολο κάποιος να συνεταιριστεί ή να βρει συνεταίρους. Ίσως είναι η φύση της χώρας τέτοια που το εμποδίζει αυτό, αλλά σίγουρα όταν θέλει να κάνει τη διαφορά θα πρέπει να συνεργαστεί. Αυτοί που σκεφτόμαστε να κάνουμε κάτι, να το κάνουμε μόνοι μας ή να το κάνουμε συνεργατικά. Πιστεύω ότι πρέπει ο καθένας να ακολουθήσει το όνειρό του, δηλαδή να πει ότι εγώ με αυτόν τον άνθρωπο θα συνεργαστεί, να μην μετρήσει ποτέ ότι ο ένας, εγώ έκανα 10 λεπτά δουλειά και αυτός έκανε 5. Κόσμος που ξεκινάει με την ίδια έμπνευση, με το ίδιο όραμα, υπάρχει σίγουρα γύρω μας, αλλά θα πρέπει να ψάξουμε πολύ να τον βρούμε. Υπάρχει μια γενικότερη δυσκολία στο συνεταιριστή, γενικότερα στην Ελλάδα, αλλά και ειδικότερα στον τόπο μας, γιατί υπάρχουν παλιά παραδείγματα όπου τέτοιες απόπειρες αποτύχανε. Ο συνεταιρισμός έχει δημοκρατία, έχει ελευθερία λόγου, σκέψης και σίγουρα πολλές φορές φτάνουμε σε σημείο
διαφοροποιούνται και να αντιδρούν και οι απόψεις του ενός με το άλλο. Σίγουρα μέσα από αυτές όμως τις αντιδράσεις βγαίνουν και αποτελέσματα. Η προοπτική το να δημιουργηθεί το οικοσύστημα είναι η μόνη λύση, όπως και οι συνεταιρισμοί είναι η μόνη λύση πλέον στην Ελλάδα με το μικρό κλήρο που υπάρχει. Είναι αρκετά δύσκολο να μάθεις να ανοίγεσαι, να ακούς, να αποδέχεσαι ισότιμα των άλλων. Όταν έχουμε 15, 20, 30, 1000 απόψεις μαζί, δεν πρόκειται ποτέ να πας στον πάτο. Γιατί αν έχεις λάθος εσύ στη σκέψη, δεν θα σε αφήσουν οι υπόλοιποι να πας λάθος. Αν πάμε όλοι μαζί λάθος, τουλάχιστον μαζευτούμε όλοι μαζί και θα πούμε, παιδιά, όλοι μαζί κάναμε λάθος. Και αν δεν πετύχει, είναι καταδικασμένοι οι γεωργοί και ειδικά με τις νέες καλλιέργειες που εμείς χρησιμοποιούμε. Εάν δεν μπορέσουμε να συνυπάρξουμε όλοι μαζί και να έχουμε τη δύναμη των πολλών, φοβάμαι ότι πάλι θα έχουμε κακή κατάληξη. Είναι δύσκολο να βρούμε το συνεργάτη μας, να έχει το ίδιο όραμα με εμάς, να έχει τις ίδιες προσδοκίες. Αν καταφερθεί αυτό, τα επόμενα βήματα είναι καλά και οι λύσεις θα δοθούν με ασφάλεια και θα είναι σίγουρες. Εφόσον υπάρχουν οι δικλείδες ασφαλείας, το καταστατικό που ακολουθείτε και έντιμοι άνθρωποι, να τους συστήνω ανεπιφύλακτα για τον κάθε παραγωγό, για τον κάθε αγρότη. Μόνο με το συνεταιριστικό κίνημα θα συνεχίσει η Ελλάδα να κάνει παραγωγή και θα πετύχει. Το όραμα με το οποίο κινείται αυτό που λέμε οικοσύστημα της Καρδίτσας είναι να αποκτήσει αδερφάκια. Είναι εύκολο να πει κανείς ότι υπάρχει ένα οικοσύστημα και να βαφκαλιζόμαστε και να λέμε πόσο περήφανοι είμαστε γι' αυτό. Αν δεν υπάρξουν σύντομα άλλα τέτοια οικοσυστήματα σε άλλες περιοχές της χώρας, ένα οικοσύστημα κάπου, σαν ένας κούκος, δεν φέρνει την άνοιξη. Επιμένει η κρίση, ανθίσταται, γιατί δεν έχουμε δομές να την ξεπεράσουμε. Μία από αυτές τις δομές που μπορεί γρήγορα να υπουλώσει τις πηγές της κρίσης είναι μέσα από την συγκέντρωση συλλογικού κεφαλαίου, μέσα από τη δημιουργία κοινωνικών επιχειρήσεων. Φέτος το θέμα μας ήταν ο δημόσιος χώρος και πώς αυτός ο δημόσιος χώρος καθορίζει, περιορίζει και ανοίγει και σηματοδοτεί τις συμπεριφορές των ανθρώπων. Τι φωνάζετε, κυρία μου? Αυτό το δέντρο! Ποιο δέντρο? Αυτό το απολύθωμα στη μέση του πουθενά? Μα θα μπορούσε με ένα παγκάκι πλέον να καθόμασταν λίγο. Μια κούνια ίσως. Τα έλεγα εγώ, δεν τα έλεγα. Εννοώ επιτέλους ότι ο χρόνος είναι χρήμα. Δεν μπορώ να χάνω τόσο χρόνο για να ψάχνω μία θέση πάρκινγκ. Και το χειρότερο, να υπάρχει τόσος χώρος ανεκμετάλλευτος μπροστά στα πόδια μας. Έχετε δίκιο. Να γίνει πάρκινγκ. Και σας έλεγαν, κάντε κάτι για αυτό το χώρο. Εσείς τι θα είχατε να προτείνατε?